Κυρία Κατίνα, τι ώρα είναι? Πέραδο ρε Τάσο, Τάσο πέραδο ρε. Πέραδο Τάσο. Τι είπες, τι είπες όλα τα τερά μου σου λέει. Πώς μιλάτε τι, πώς μιλάτε τι πέρα. Όλο κεράσουμε. Αν δεν κάνεις και ύστερα κεράσουμε. Τα γύρισες τούμπα τώρα, κατάλαβα. Έβαζε. Μην πειράζει τη μεγάλη γυναίκα ντροπή. Θα μαρτεί αυτό το θέλει. Θα τα βρούμε όλα μπροστά μας. Για το στόμα σου, έτσι. Όχι τρελίνε. Βλέπω εγώ ένα. Το τρελάδικο να πάτε λέει όλοι. Εγώ να πάω. Εσύ και να καθεί να μου και τρελάδικο, δεν φτάνε. Α, δεν μου λες, Τα γιώργη. Τι ώρα είναι και η ουσία. Κορέιδο κάνει. Να φέρω τα τύχουν εγώ τώρα. Ρε Τάσο, άστινα τώρα, εντάξει, τι πειράζει. Να πάρω τη σκούπα. Άστι, κλίμα είναι. Πρέπει να διώξω. Άστινα κατοικεί. Πήρες πώς πάμε με τη θέα, είσαι, αλλά δεν είχε κάνει τη ιδέα, είχε. Να το του βαφτεί.